Φίλες και φίλοι, επιστρέφουμε και συνεχίζουμε με την επόμενη ενότητα της απόψινής εκπομπής, όπου θα είναι μαζί μας η γνωστή συγγραφέας, η κυρία Αγγελική Αναγνώστου, με την οποία θα προσεγγίσουμε, όπως προλογίσαμε στην αρχή της εκπομπής, τα μυστικά της αποκάλυψης. Η κυρία Αναγνώστου, που έχει πραγματοποιήσει μια πολύ μεγάλη έρευνα, την έχουμε φιλοξενήσει αρκετές φορές και στο παρελθόν στην εκπομπή μας, φίλες και φίλοι, με μια γκάμα θεματολογίας, θα λέγαμε, που πραγματικά εντυπωσιάζει και με μια γνώση που δίνει και κάνει τη διαφορά σε πολλά ζητήματα. Με την κυρία Αναγνώστου έχουμε μιλήσει για θέματα που αφορούν στο επέκεινα, για τον άνθρωπο, για την ψυχή, ζητήματα που αφορούν την δημιουργία του σύμπαντος, το θέμα των Ελοχήμ, πάρα πολλά λοιπόν που μπορεί να βρει κανείς και στα έργα της. Το συγγραφικό της έργο είναι πλούσιο. Σήμερα λοιπόν μαζί της για τα μυστικά της αποκάλυψης, όπου θα μιλήσουμε για πάρα πολλά ζητήματα που είναι ενιγματικά σχετικά με την αποκάλυψη του Ιωάννη. Αν μπορεί να σχετίζεται ο λόγος αυτός, αν μπορεί να χαρακτηριστεί προφητικός και να σχετίζεται με το σημερινό σύστημα διακυβέρνησης, όλα αυτά που λένε περί του 666 και τα υπόλοιπα. Επίσης, με την κυρία Αγγελική Αναγνώστου θα δούμε θέματα που αφορούν τις κοσμικές καταστροφές, τις κοσμικές αλλαγές, που υπάρχουν πάρα πολλές φωνές που υποστηρίζουν ότι αυτά αναφέρονται, προφητεύονται ενδεχομένως στην Αποκάλυψη. Επίσης, θα δούμε ποια μπορεί να είναι η σχέση πολλών από αυτά τα δεδομένα με τους αποκαλούμενους ήχους της Αποκάλυψης. Ένα θέμα με το οποίο έχουμε ασχοληθεί και στο παρελθόν. Αυτοί οι περίεργοι ήχοι που τα τελευταία χρόνια ακούγονται σε πολλά σημεία και κράτη και χώρες του πλανήτη, που μοιάζονται με τρομπέτες είτε με ήχους από κινηματογραφικές ταινίες και προκαλούν δέος και τρόμο ίσως σε κάποιες περιπτώσεις. Όλο αυτό λοιπόν, θα λέγαμε, το πακέτο της γνώσης θα το ξεδιπλώσουμε σήμερα με την βοήθεια της κυρίας Αναγνώστου. Θα συνδεθούμε λοιπόν με την Κέρκυρα. Κυρία Αναγνώστου, καλημέρα. Ευχαριστώ που είστε ξανά μαζί μας. Είστε καλά και σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Ευχαριστούμε και εμείς. Μεγάλο το θέμα. Ίσως και λίγο επίκαιρο με τα γεγονότα που περνάμε και δυστυχώς έχουμε πολλά να περάσουμε ακόμα, διότι η αποκάλυψη είναι εδώ και την ζούμε, την βιώνουμε την αποκάλυψη. Ίσως αν κοιτάξουμε με επιτόλαιο τρόπο τα γεγονότα, αυτό δεν θα το δούμε. Αν όμως κάποιος περισσότερο προσεκτικά αυτά που συμβαίνουν σήμερα στον κόσμο μας, θα διαπιστώσει ότι έχουν μαζευτεί ενδείξεις που μας δείχνουν ότι κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή με γεγονότα κάποιων καταστροφών και κάποιων άλλων γεγονότων συνέβαιναν στην ανθρωπότητα, ακόμα και ασθενειών και επιδημιών και όλα αυτά. Τώρα όμως αυτά όλα τα φαινόμενα έχουν πληθύνει. Δηλαδή, και όχι μόνο έχουν πληθύνει, γίνονται ολοένα και συχνότερα και πυκνότερα. Οπότε πλέον είμαστε σχεδόν σίγουροι ότι βιώνουμε όχι απλώς την αποκάλυψη, τις τελευταίες φάσεις της αποκάλυψης. Διότι υπάρχουν κάποιες μαρτυρίες που λένε ότι η αποκάλυψη ξεκίνησε στις αρχές του 20ου αιώνα. Τα γεγονότα. Βέβαια η ίδια η αποκάλυψη είναι ένας κώδικας. Δεν μπορούμε να πούμε ότι με μία απλή σκέψη μπορούμε να την αποκωδικοποιήσουμε. Χρειάζεται για να αποκωδικοποιηθεί πνευματική υπέρβαση. Εάν λοιπόν επιτευχθεί αυτή η υπέρβαση, βλέπουμε πάρα πολλά σημεία σε πολλά σημεία να επαληθεύουν. Δεν είναι εύκολο, επίτηδες είναι γραμμένη σε κώδικα επίτηδες, γιατί για να μπορέσει κάποιος να τη κατανοήσει θα πρέπει να έχει κάνει αυτή την πνευματική υπέρβαση. Διαφορετικά σαν ένα απλό κείμενο, όπως είναι κάποια άλλα κείμενα, έστω και παραβολικό. Αυτό έχει μεγάλη δυσκολία στην αποκωδικοποίηση. Μάλιστα. Τώρα πρόσφατα, σήμερα μάλιστα κοίταγα αυτό το ρολόι που λέγεται Doomsday Clock, δηλαδή είναι το ρολόι
της κρίσης, το οποίο έχει πλησιάσει ακόμα περισσότερο στο σημείο της 12ης, δηλαδή λέει ότι εάν οι δείκτες όσο περισσότερο πλησιάζουν πιο κοντά στο 12, τόσο πιο κοντά είμαστε με μια καταστροφή συνολική. Λοιπόν, ενώ το 2017 ήταν 2,5 λεπτά απήχε, ας το πούμε, την 12η, τώρα μπαίνοντας στην ιστοσελίδα την επίσημη, βλέπω ότι απέχουμε μόνο 100 δευτερόλεπτα. Ναι. Οπότε όλα αυτά μας δείχνουν, βέβαια στην αρχή αυτό το ρολόι δημιουργήθηκε το 1947 από μέλη του Συμβουλίου Επιστημόνων Ατομικής Ενέργειας και συμμετείχαν και επίσης και 18 γιατί ήθελαν, αρχικά σχεδιάστηκε για να δείξει τον πυρηνικό κίνδυνο. Στη συνέχεια όμως συμπεριλήφθηκαν και άλλοι παράγοντες που βάζουν σε κίνδυνο μια ισορροπία. Οπότε καταλαβαίνετε ότι βάλαμε μέσα και την διατάραξη του κλίματος και άλλους παράγοντες, ότι πλέον είναι δύσκολο να τους αντιμετωπίσουμε. Τώρα λέτε το παράγοντα του κλίματος μέσα στην αποκάλυψη, τουλάχιστον όπως διατείνονται αρκετοί και φαντάζομαι ότι και εσείς έχετε για αυτό το θέμα να μας πείτε λοιπόν αρκετά. Ναι. Αναφέρεται σε καταστροφές, κοσμικές αλλαγές, πτώση ενδεχομένως ουρανίων σωμάτων, καταστροφές, λοιμοί, σεισμοί, καταποντισμοί. Τι μπορούμε να πούμε γι' αυτό? Ακριβώς. Κοιτάξτε να δείτε. Έχω πει σε πάρα πολλές ομιλίες και στο βιβλίο μου, είναι ξεκάθαρο, ότι αυτός ο κόσμος δεν είναι ο κόσμος του πατέρα του Χριστού. Εντάξει. Ήτανε ένα δημιούργημα που έγινε καθώς ο άρχης τούτου έκλεψε ιερά αρχέτυπα από τους πραγματικούς κόσμους. Και το Ευαγγέλιο και του Ιωάννη το απόκριφο και του Ιούδα και άλλα αρχαία κείμενα τον αποκαλούν κλέφτη. Έκλεψε λοιπόν αρχέτυπα. Σε κάποιο σημείο λοιπόν ο Χριστός στο Ευαγγέλιο του Ιούδα λέει για τους άρχοντες οι αστέρες φέρνουν τα πράγματα στη συντέλεια. Όταν ο κόσμος τούτου συμπληρώσει το χρονικό διάστημα που ορίστηκε για αυτόν, τελειώσουν αυτό που είπαν ότι μπορούν να κάνουν, τότε όλοι θα καταστραφούν μαζί με τα συστήματά τους. Και σε άλλο σημείο που λέει πάλι στο Ευαγγέλιο του Λουκά, «Πυρ ήλθω να βάλω», λέει ο Χριστός, «και τι άλλο θέλω αν ήδη ανήφθη». Και δεν μίλαγε εάν ήδη ανήφθη, αν ήδη άναψε δηλαδή, δεν μίλαγε για εκείνη τη χρονική στιγμή, διότι ο Χριστός είχε την δυνατότητα να μετακινείται μέσα στον χρόνο. Μίλαγε για το τέλος για το τέλος του χρόνου, το τέλος του κόσμου. Ναι. Λοιπόν, δυστυχώς πλησιάζουμε σε αυτό το τέλος και έχουμε πάρα πολλά στοιχεία να δώσουμε και από τις γραφές, αλλά και επιστημονικά. Γιατί υπάρχουν και στοιχεία επιστημονικά που μπορούν να δώσουν αυτό το τέλος. Λοιπόν, αυτό λοιπόν αν δούμε τώρα το μεταφυσικό, δηλαδή τι λέει η Αποκάλυψη, μιλάει για σφραγίδες οι οποίες σπάνε. 7 σφραγίδες οι οποίες σπάνε και αυτό το πράγμα δηλώνει το λύσιμο των αρχετύπων αυτής της δημιουργίας που ετοιμάζονται να επιστραφούν στην πηγή τους. Με αυτό το λύσιμο δημιουργούνται από αυτό το λύσιμο των αρχετύπων σε μεταφυσική κατάσταση, υπάρχει αντίκτυπο στο υλικό πεδίο με αυτούς τους ονομαζόμενους ήχους. Αυτοί οι ήχοι έχουν προσπαθήσει πάρα πολύ και έχουν δώσει πάρα πολλές εικασίες στο τι μπορεί να είναι αυτοί οι ήχοι. Ναι. Για μένα την πιο έγκυρη την θεωρώ του Ρώσου ακαδημαϊκού γεωλόγου Έλτσιν Κάλιλοφ. Λοιπόν, ο οποίος θεωρεί ότι αυτές είναι εκρήξεις στην ατμόσφαιρα. Και γράφει, αν θέλετε να σας διαβάσω αυτό το απόσπασμα, πείτε το μας, γιατί, το λέει. Συγγνώμη,
Πρώτη φορά πληροφορούμε λοιπόν ότι υπάρχει κάποιος επιστήμονας, όπως μας λέτε, που έχει μιλήσει για το θέμα. Ναι, είναι Ρώσος ακαδημαϊκός γεωλόγος και λέγεται Έλτσιν Κάλιλοβ. Ο οποίος λοιπόν, γράφει Έλτσιν, μπορώ να σας το στείλω κάποια στιγμή και το όνομά του, πώς γράφεται ακριβώς, να τον βρείτε, Έλτσιν Κάλιλοβ. Λοιπόν, αυτός υπάρχει σε κάποιο άρθρο μου, τον αναφέρω και μάλιστα έχω και link που παραπέμπει κατευθείαν στην σελίδα του και είναι διακεκριμένη προσωπικότητα και θεωρεί ότι αυτοί οι ήχοι οφείλονται σε εκρήξεις που συμβαίνουν στην ατμόσφαιρα. Λέει συγκεκριμένα, αναλύσαμε ηχογραφήσεις τέτοιων ήχων και βρήκαμε ότι το φάσμα των περισσότερων εξ αυτών κυμαίνεται μέσα στο εύρος των υπόηχων που δεν μπορεί να ακουστεί από τους ανθρώπους. Αυτό που ακούνε οι άνθρωποι είναι ένα μικρό κλάσμα της πραγματικής δύναμης των ήχων αυτών. Είναι χαμηλής συχνότητας ακουστικές εκπομπές στο εύρος περίπου 20 με 100 Hz διαμορφωμένες με πολύ χαμηλής συχνότητας κύματα. Δημιουργούνται στην ανώτερη ατμόσφαιρα και συγκεκριμένα στα σύνορα ατμόσφαιρας-ιονόσφαιρας. Κατά τη γνώμη μας, λέει, η πηγή τόσο δυνατών και τεραστίων εκδηλώσεων κυμάτων ακουστικής βαρύτητας πρέπει να οφείλονται σε μεγάλου εύρους ενεργειακές διεργασίες. Δηλαδή κάτι τρέχει, σαν να λέμε. Καταλάβατε? Δηλαδή έχουν πει διάφορα. Αλλά σας μιλάω ειλικρινά. Έχω ακούσει πάντως. Από κάποιους. Συγγνώμη, κυρία Αναγνώστου, έχω ακούσει λοιπόν και νομίζω ότι αυτό έχει μια συνάφεια με την προσέγγιση σας και πείτε μου αν κάνω λάθος. Έχω ακούσει από κάποιους ερευνητές, λίγους στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, ότι ίσως αυτοί οι ήχοι να σχετίζονται με την αποδόμηση του ψεύτικου κόσμου, του Matrix. Ακριβώς αυτό είναι. Γι' αυτό είπα ότι είναι το σπάσιμο των σφραγίδων που μιλάει η Αποκάλυψη. Καταλαβαίνετε βέβαια. Των σφραγίδων. Συγγνώμη, καταλαβαίνετε. Είναι ακριβώς το κόψιμο των δεσμών. Καταλαβαίνετε ότι αυτά όμως επίσημα οι επιστήμονες σίγουρα δεν μπορούν να τα αποδεχτούν. Κοιτάξτε όμως τι υπάρχει. Δηλαδή, αν το πω τώρα εγώ αυτό, αν είχα εδώ πέρα τώρα ένα φυσικό δίπλα και του το έλεγα, θα μου έλεγε τι μου λες τώρα. Καταλαβαίνετε. Θα σας πω τώρα όμως και κάτι ακόμα, το οποίο θεωρείται ένα πολύ ιδιαίτερο πρόγραμμα, το οποίο ονομάζεται Looking Glass. Σας το είχα πει στη συζήτηση που κάναμε. Το θυμάμαι. Λοιπόν, αυτή είναι μια συσκευή. Υπάρχουν χιλιάδες σελίδες που μιλάνε για το Looking Glass και βασικά υπάρχει μια τρομερή πληροφόρηση. Είναι μια συσκευή που έχει τη δυνατότητα να βλέπει όλες τις πιθανότητες στο μέλλον. Σε γενικές γραμμές είναι μια συσκευή που βασίζεται στη θεωρία των χορδών, το κβαντικό της δηλαδή κομμάτι, και την ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Και έχει τη δυνατότητα να βλέπει όλες τις πιθανότητες στο μέλλον. Με αυτό το πρόγραμμα έχουν μιλήσει κυρίως ο Νταν Μπάρις, ο οποίος είναι μικροβιολόγος γενετιστής και πλοίαρχος του πολεμικού ναυτικού της Αμερικής, και έχει δώσει πάρα πολλά στοιχεία της εργασίας του στον Μπιλ Χάμιλτον, ο οποίος είναι προγραμματιστής αναλυτής στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας του Λος Άντζελες και έχει δώσει και αρκετές συνεντεύξεις στη δημοσιογράφο τη Λίντα Μούλτον, αλλά επίσης μας έχει δώσει πιο πρόσφατα, πολύ πρόσφατα στοιχεία ο Bill Wood, ο οποίος είναι απόστρατος αξιωματικός των ειδικών επιχειρησιακών δυνάμεων των Ηνωμένων Πολιτειών και σε πρόσφατη συνέντευξη στην Carrie Cassidy έχει δώσει πάρα πολλές πληροφορίες. Θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα από την τελευταία του συνέντευξη που έδωσε στην Carrie Cassidy, που μιλάει για ένα γεγονός το οποίο τους έχει συγκλονίσει. Θα επιτρέψτε μου να σας διαβάσω το απόσπασμα της συνέντευξης. Σας ακούμε. Έτσι θέλετε? Σας ακούμε, ναι. Λοιπόν, ερευνώντας, λέει, βαθύτερα τα χαρακτηριστικά του Looking Glass, αρχίσαμε να καταλαβαίνουμε ότι οι επιλογές που κάναμε γίνονταν όλο και λιγότερο καθοριστικές για το μέλλον.
και ότι κάποια στιγμή η ανθρωπότητα σπρώχνεται σε μία στενοπό του χρόνου, ανεξάρτητα από το ποια επιλογή θα επιλέξει. Όταν ξεκινήσαμε να χρησιμοποιούμε αυτή την συσκευή, λέγαμε πως αν κάνουμε παραδείγματος χάρη την α επιλογή, έχουμε 79% πιθανότητες να συμβεί το α σενάριο και 21% πιθανότητες να συμβεί το β. Ναι. Για αυτή την πρόβλεψη τη θεωρούσαμε ρεαλιστική. Αυτό που τελικά συνέβη είναι ότι κάποιοι πολύ έξυπνοι άνθρωποι άρχισαν να συνειδητοποιούν ότι κάτι πολύ μεγάλο έρχεται. Κάτι που συνέτεινε στο εξής: όλες οι μελλοντικές πιθανότητες, όλα τα μελλοντικά σενάρια, όποια επιλογή, όποια πιθανότητα και να δινόταν σε αυτό το σύστημα και να παρακολουθούσαμε μετά την εξέλιξή της μέσα από το Looking Glass, με κάποιους εσωτερικούς τρόπους, κατέληγε πάντα στο ίδιο ακριβώς μέλλον. Καμία απόφαση, καμία πιθανότητα δεν άλλαζε το αποτέλεσμα μετά από αυτό το συγκεκριμένο σημείο στο χρόνο. Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό. Όλες οι πιθανότητες, timelines, δηλαδή οι γραμμές του χρόνου, οδηγούν στο ίδιο βασικό σημείο στο μέλλον. Και ποιο είναι αυτό? Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό. Αυτό είναι που όποιος γνωρίζει όλα τα στοιχεία και έχει διαβάσει όλες τις λεπτομέρειες πάνω σε αυτό το πρόγραμμα, τον στέλνει σε ένα τυφλό σημείο. Οι άνθρωποι και όλες οι ελίτ του κόσμου που ξέρουν τα πάντα για το Looking Glass, που έχουν διαβάσει όλες τις αναφορές και έχουν πάρει όλες τις πληροφορίες, έχουν συμπεράνει ότι αυτό θα είναι το τέλος του παιχνιδιού και ότι τίποτα δεν μπορεί να διαχειριστεί ή να διαμορφωθεί μετά από αυτό. Ο δε Dan Baris, τελείωσε το κείμενο το οποίο έλεγε, μιλάει για ένα σημείο τέλους. Τέλος παιχνιδιού. Ο δε Dan Baris το ονόμαζε αυτό συγκλίνουσα γραμμή του χρόνου. Δηλαδή υπάρχει ένα σημείο που τελειώνει, σαν να λέμε, τελειώνει ο χρόνος. Θα σας πω τώρα ένα άλλο περιστατικό που αφορά τον Μαρκ Ράσκοφ. Ο Μαρκ Ράσκοφ είναι πανεπιστημιακός καθηγητής θεωρητικής τεχνολογίας που ειδικεύεται πάνω στην επίλυση κοινωνικών προβλημάτων που αφορά τον πλανήτη, τον κόσμο. Εντάξει, που αφορά, λοιπόν, κάποια στιγμή προσκλήθηκε από μία ομάδα υψηλόβαθμων αξιωματούχων προκειμένου να τους υποδείξει που θα αντιμετωπίσουν την κρίση που θα ξεσπάσει μετά από το σημείο εκείνο του τέλους που το ονομάζουν event. Και μάλιστα έγραψε άρθρο ο πανεπιστημιακός καθηγητής αυτός, Μαρκ Ράσκοφ λέγεται, έγραψε άρθρο για τον προβληματισμό του, για το πόσο πολύ η ελίτ ανησυχούσε για αυτό το σημείο το οποίο βλέπανε μπροστά τους να έρχεται. Έχω την άποψη ότι πάρα πολλά γεγονότα τα οποία συμβαίνουν και οι συνωμοσιολόγοι λένε μας κάνουν, μας φτιάχνουν, μας αρρωσταίνουν, μας αυτόνουν, δεν είναι τόσο ότι τα δημιουργούν, όσο ότι κυρίως τα γνωρίζουν εκ των προτέρων και στη συνέχεια διαμορφώνουν τη συμπεριφορά τους και το συμφέρον τους σύμφωνα με τα γεγονότα τα οποία βλέπουν μέσω του Looking Glass να συμβαίνουν. Μάλιστα. Κάπως έτσι μπορεί να αποδώσουμε και την συνέντευξη που έδωσε ο Bill Gates κάποια στιγμή στο κανάλι του TED, νομίζω λεγόταν, το κανάλι του TED, ναι, το οποίο το έδωσε τη συνέντευξη το 2015 και με αφορμή το πώς διαχειρίστηκαν τον έμπολα το 2014 που είχε ξεσπάσει η επιδημία του έμπολα και πώς τον διαχειρίστηκαν, και μιλάει το 2015 για μία πιθανή
πανδημία η οποία μπορεί να ξεσπάσει, με την οποία, όπως λέει, δεν θα υπάρχει δυνατότητα να, δηλαδή δεν θα έχει εμφανή συμπτώματα ο ασθενής και θα μπορεί να ταξιδέψει με το αεροπλάνο ή να πάει στην αγορά και με αυτόν τον τρόπο να πλησιάσει άλλους ανθρώπους και να μεταδώσει έναν ιό. Σαν να προφήτευσε το Σαν να προφήτευσε το τωρινό δηλαδή. Ακριβώς, που πολλοί θεωρούν ότι το είχαν προγραμματίσει. Δεν ξέρω εάν το είχαν προγραμματίσει ή το είδαν να συμβαίνει. Καταλάβατε. Μάλιστα. Το είδαν να συμβαίνει και στη συνέχεια διαμόρφωσαν τα σχέδιά τους βάσει των γεγονότων που έχουν μπροστά τους να αντιμετωπίσουν. Κάποιοι το υποστηρίζουν για αυτό, για την αποκάλυψη, ότι είναι σαν μια κασέτα λέει, που έχει ήδη παίξει. Ήδη έχει παιχτεί, ακριβώς. Τα πάντα έχουν τελειώσει, γι' αυτό λέει και το... Ίσως αυτό να σχετίζεται και με το ότι όλο αυτό που λέμε χωροχρόνος και κατανοούμε εμείς, λένε σαν μια φυσαλίδα, σαν μια χρονοκάψουλα. Βασικά, ξέρετε πώς το περιγράφω στο βιβλίο μου, σαν μια ταινία, κινηματογραφική ταινία, η οποία αποτελείται από καρέ, τα οποία έχει παιχτεί και το τελευταίο καρέ και εμείς απλώς τυχαίνει να βρισκόμαστε σε κάποιο προηγούμενο καρέ και να βιώνουμε μια στιγμή της ζωής μας, ενώ τα πάντα έχουν τελειώσει. Αυτό που λέτε έχει μεγάλο ενδιαφέρον και για αυτό που είπαμε τώρα για την αποκάλυψη, αλλά έχω ακούσει ερευνητές στο εξωτερικό να λένε ότι, για παράδειγμα, την οργάνωση τη μυστική που λέγεται κρανίο και οστά, Skull and Bones, τους χαρακτηρίζουν, τα μέλη της δηλαδή, και ως τους ρυθμιστές του χρόνου. Ίσως να είναι συναφές. Δεν ξέρω αν έχουν τη δυνατότητα. Ίσως να είναι συναφές. Λέω τώρα εγώ, μια υπόθεση κάνω. Ίσως να είναι συναφές με αυτό που λέτε. Να σας πω το εξής. Αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε πάλι The controllers of time, έτσι τους λένε. Ναι. Έχουν μια περιορισμένη δυνατότητα να ελέγξουν μέσα από ένα συγκεκριμένο δυναμικό πιθανοτήτων. Δεν μπορούν ανεξέλεγκτα να κάνουν μεγάλες παρεκκλήσεις από την κεντρική γραμμή, μόνο ορισμένες μικροδιαφοροποιήσεις. Και θα σας πω γιατί το λέω. Στην πραγματικότητα, αυτό που έδωσε μέσω των πληροφοριών ο Dan Barris, που σας είπα προηγουμένως, που ασχολήθηκε και με το Looking Glass κλπ, ήρθε σε επαφή με τους J-Rods. Οι J-Rods είναι μια κατηγορία όντων, οι οποίοι στην πραγματικότητα είμαστε εμείς, οι άνθρωποι του μέλλοντος. Μια θλιβερή κάτι σαν χρονοταξιδιώτες δηλαδή. Χρονοταξιδιώτες ακριβώς, μέσω μυστικών προγραμμάτων και ήρθε σε επαφή. Λοιπόν, αυτοί τι κάνουνε? Παλεύουνε απεγνωσμένα να αλλάξουν την ροή των γεγονότων. Και αυτό που λένε όλοι και αυτό που λέει ακριβώς και το Project Looking Glass, δεν μπορείς να αλλάξεις εντελώς τη ροή των γεγονότων και όλες οι πιθανότητες συγκλίνουν κάποια στιγμή σε ένα οριστικό τέλος. Αυτοί τώρα από πού έρχονται? Αυτοί έρχονται από τα πιθανά παράλληλα. Γι' αυτό λέει σε κάποιο, ερχόμαστε από το πιθανό μέλλον. Διότι τα παράλληλα σύμπαντα που λέμε, τι κάνουνε? Μετά από εκείνο το σημείο του τέλους, συνεχίζουν μία ψιλολειτουργία, όπως το περιγράφω ακριβώς στο βιβλίο, σαν την κομμένη ουρά του φιδιού που συνεχίζει ακόμα να ταλαντώνεται, ενώ στην πραγματικότητα αυτό το πράγμα έχει τελειώσει. Και πλησιάζοντας πια εκείνες οι οντότητες στο οριστικό τέλος τους, έρχονται στο σήμερα παλεύοντας να αλλάξουν τα γεγονότα. Όμως δυστυχώς τα γεγονότα δεν αλλάζουν. Και γιατί τους βλέπουμε σε αυτή τη μορφή? Ερχόμαστε τώρα να μιλήσουμε για το chip. Αυτό το chip, το οποίο δεν ξέρω με τι τρόπο θα μας το εφητεύσουν, το καλύτερο θα ήταν να μην το πάρουν. Αναφέρεται στην Αποκάλυψη του Ιωάννη με το 666 αυτό? Αναφέρεται, ναι, και αυτό είναι και πολλά άλλα είναι το 666. Που λέει ότι ο έχων νουν λέει.
ας το αντιληφθεί, κάπως έτσι το διατυπώνει, ότι αριθμός ανθρώπου εστί και δίνει τα 3 ελληνικά γράμματα που δίνουν το 666. Ακριβώς, γιατί θα δούμε γιατί είναι αριθμός ανθρώπου, γιατί ο άνθρακας 12, στον οποίο είναι δομημένο όλο το ανθρώπινο σώμα, έχει 6 πρωτόνια, 6 ηλεκτρόνια και 6 νετρόνια και δημιουργεί τον κωδικό 666, το σώμα μας. Γι' αυτό λέει είναι αριθμός ανθρώπου αυτός. Γιατί το σώμα μας είναι δομημένο, αλλά όχι μόνο το σώμα μας, είναι ολόκληρη η φύση της ύλης, είναι δομημένη πάνω στον άνθρακα 12 που αποτελείται από 6 πρωτόνια, 6 νετρόνια και 6 ηλεκτρόνια, δημιουργώντας έτσι το 666. Γι' αυτό λέει είναι αριθμός ανθρώπου. Αλλά παράλληλα αυτός είναι και ο κωδικός για το μικροτσίπ. Γιατί, τι θα κάνει αυτό το μικροτσίπ? Βλέπουμε τους χρονοταξιδιώτες να έρχονται σαν, τις ονομάζουν οι πράκτορες με τους οποίους, η ελίτ που έρχονται σε επαφή, έμβιες βιολογικές οντότητες. Ναι. Και κάποια στιγμή στο Roswell, ο Κόρσο, ο οποίος ήρθε σε επαφή με τα όντα αυτά, θεώρησε ότι αυτά τα όντα του Roswell ήταν ρομποτοειδή, γιατί δεν ήξερε την μετέπειτα εξέλιξη της τεχνολογίας, η οποία τι θα κάνει? Θα μετατρέψει τον άνθρωπο του μέλλοντος σε ανθρωποειδές. Αυτά τα όντα τα οποία έρχονται σε μια κατάσταση απόγνωσης. Η λύση υπάρχει. Διότι την ώρα που θα σπάσει και η τελευταία σφραγίδα, όπως είπαμε, της αποκάλυψης, και όπως είπαμε δεν είμαστε όντα αυτής της δημιουργίας, διότι εμείς περιβαλλόμαστε από υλικά σώματα, και το φυσικό και τα ενεργειακά μας σώματα περιβάλλουν ένα πνευματικό σώμα, το οποίο είναι η πραγματική υπόσταση του ανθρώπου. Εάν λοιπόν ο πνευματικός άνθρωπος καταφέρει την ώρα που θα πλησιάζουν τα πράγματα στο σημείο 0, που θα έρθουν και θα ανοίξει η πόρτα, να δραπετεύσει, όχι μπαίνοντας στα διαστημόπλια για να μεταχθεί στην 5η διάσταση, για να πάει στα παράλληλα, γιατί από εκεί θα γίνει J-Rod. Είναι αυτό που λέμε η αρπαγή της Εκκλησίας. Αυτό δεν γίνεται πλέον, ούτε θα μπούμε πουθενά, ούτε τίποτα. Περνάμε κατευθείαν, έχει περάσει ο άνθρωπος σε μια πνευματική προετοιμασία, ώστε την ώρα την κρίσιμη να δραπετεύσει. Είναι αυτοί οι 144.000 που θα φύγουν. Είναι συμβολικά αυτά. Δεν είναι ακριβώς αριθμοί ακριβώς. Είναι συμβολικοί αριθμοί. Πάντως αυτό που λέτε, μιλάει για αυτούς ακριβώς. Αυτό που είπατε πριν για το Roswell και το ενδεχόμενο τελικά αυτοί οι αποκαλούμενοι επισκέπτες των UFO, είναι μία από τις θεωρίες που έχουν διατυπώσει οι κορυφαίοι ερευνητές για το θέμα των UFO, που βάζουν ως μία παράμετρο, ως ένα ενδεχόμενο το τι μπορεί να είναι αυτό το φαινόμενο, ποιοι μπορεί να είναι μέσα σε αυτά, ποιοι μπορεί να είναι, τους χρονοταξιδιώτες. Δηλαδή λένε. Είναι χρονοταξιδιώτες, ακριβώς, είμαστε εμείς. Ας πούμε, για παράδειγμα, θυμάμαι ένα βιβλίο του Ποδότα, του γνωστού ερευνητή, που τώρα πλέον δεν πολύ βγαίνει στη τηλεόραση, ο Μάκης ο Ποδότας, της ομάδος Εκατερινίδη στην Ελλάδα, αλλά τα έχουν πει και άλλοι στο εξωτερικό αυτά, που έλεγε ότι κάνουμε για παράδειγμα 5 βασικές υποθέσεις. Πρώτον, ότι είναι εξωγήινοι. Δεύτερον, ότι είναι οι αρχαίοι θεοί. Παράδειγμα λίγο τώρα. Τρίτον, ότι είναι άνθρωποι με τεχνολογία που κόβουν βόλτες στον πλανήτη. Και τέταρτο, για παράδειγμα, ότι είναι χρονοταξιδιώτες. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή μας λέτε ότι είναι πολύ πιθανό να δίνουμε απάντηση στο θέμα αυτό μέσω των χρονοταξιδιωτών. Ακριβώς, οι περισσότεροι και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό. Βεβαίως είναι χρονοταξιδιώτες, και υπάρχει και άλλη μία μερίδα, οι οποίοι είναι οι δυτοί, οι δύο πλευρές και οι δύο πλευρές των θεοτήτων αυτής της δημιουργίας. Από τη μια η θετική και από την άλλη η αρνητική, γιατί αυτή η δημιουργία είναι δυτή. Και έχουμε λοιπόν τους υποτιθέμενους καλούς και τους υποτιθέμενους κακούς εξωγήινους, ενώ δεν είναι εξωγήινοι, στην πραγματικότητα η θετική και η αρνητική δύναμη, ας το πούμε οι θεοί και οι δαίμονες που στήσανε αυτή τη δημιουργία. Δεν είναι εξωγήινοι, είναι εξωδιαστατικά όντα, και έχουμε και από την άλλη μεριά αυτές τις δύσμηρες υπάρξεις
που έρχονται γιατί παγιδεύτηκαν αυτοί. Γιατί έκαναν το λάθος να μπουν στα διαστημόπλια του Αντίχριστου, ο οποίος θα έρθει με αυτά. Δήθεν με το πρόσωπο και με το προσωπείο της θετικότητας, της καλοσύνης και της σωτηρίας. Τώρα αυτό το θέμα με το 666 και το τσιπάκι που κατά πολλούς προφητεύεται στην Αποκάλυψη, τι άλλο μπορούμε να πούμε? Το τσιπάκι στην πραγματικότητα θα μετατρέψει τον άνθρωπο σε άνθρωπο μηχανή. Περνάει πλέον, γίνεται το ξεκίνημα της ενσωμάτωσης του φυσικού ανθρώπου σε μηχανή. Αυτό είναι ένα νέο είδος, αυτό όπως το λένε μετανθρωπισμός, με ένα νέο είδος ανθρώπου το οποίο θεωρείτε ότι αυτό έχει σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη που προχωρά σε όλο τον πλανήτη? Ναι, όλα αυτά συμβαδίζουν παράλληλα και δημιουργούν, ας το πούμε, θα δημιουργήσουν ένα μεγάλο πρόβλημα. Πολλοί θα γλυκαθούν από αυτό το δόλωμα με διάφορους τρόπους, αλλά ακριβώς, κατά πολλούς το τσιπάκι, ναι. Και ανθρώπους φωτισμένους, ας πούμε, και της Εκκλησίας μπορούμε να πούμε, και Αγίους που μίλησαν γι' αυτό, και είναι η θέση, αν διαβάσει κανείς το 2 μήκος κύματος με αυτό που λέτε, ότι θα αναγκάσουν την ανθρωπότητα να τα επιθυμεί όλα αυτά. Ακριβώς, ή θα την οδηγήσουν σε τέτοιες καταστάσεις, κάποια σχέση με το κάποια σχέση με το σήμερα, δεν ξέρω, μπορεί καμία ομοιότητα, λέω τώρα εγώ. Δηλαδή θα την οδηγήσουν, θα της δώσουν το πρόβλημα και θα την αναγκάσουν να θέλει τη λύση, δηλαδή. Ναι, κάπως έτσι. Δεν θέλω να μιλήσω περισσότερο, γιατί μιλάμε και δημόσια, αλλά πρέπει να είμαστε πάρα πολύ υποψιασμένοι, πολύ κακύποπτοι και να είμαστε πάρα πολύ επιφυλακτικοί, διότι αυτό το πράγμα δεν πρέπει να μπει στο σώμα μας. Δεν έχει καμία σχέση με την κάρτα του πολίτη για αυτό ήθελα να πω τώρα. Άρα λοιπόν, αυτό που θα μπει στο σώμα μας, αυτή τη στιγμή δεν είμαστε ακόμα σε αυτό το στάδιο. Όχι, αλλήμωνο όταν μπει στο σώμα μας. Εκεί θα πρέπει να πάρουμε τα βουνά. Μάλιστα. Δηλαδή είναι όλα αυτά δηλαδή που, ξέρετε γιατί κάποιοι, όχι κάποιοι, συμβαίνει. Στο εξωτερικό υπάρχουν κάποιοι που έχουν πάρει τσιπάκι στο σώμα τους. Ναι. Αλλά πολλοί λένε ότι δεν είναι αυτό που περιγράφει η Αποκάλυψη, είναι προθάλαμοι όλα αυτά. Εκείνο θα είναι κάτι πολύ πιο προηγμένο, λένε, θα έχει σχέση με μια πολύ πιο προχωρημένη τεχνολογία. Μα ήδη αυτά τα τσιπάκια, καταρχάς η τεχνολογία αυτή τη στιγμή, μην κοιτάτε τι εμείς βλέπουμε, δεν είναι η τεχνολογία που έχουμε η ανθρωπότητα. Στην πραγματικότητα η τεχνολογία. Εδώ το Wi-Fi το είχαν στον Αμερικανικό στρατό από το 80 και δεν το ξέρει κανένας, παράδειγμα, στις πλατιές. Μα γι' αυτό ακριβώς. Στην πραγματικότητα η τεχνολογία βρίσκεται πάρα πολύ μπροστά, απλώς τη δίνουν στην ανθρωπότητα με το σταγονόμετρο. Δεν είναι αυτή η τεχνολογία μας. Αν λοιπόν θελήσουν να μας παγιδεύσουν, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, οπωσδήποτε θα βάλουν την πιο εξελιγμένη μορφή. Και όλο αυτό, γιατί δεν θέλουν να χάσουν ψυχές. Εγώ τα αναλύω όλα αυτά στο βιβλίο, γιατί δεν θέλουν να χάσουν ψυχές, πώς θα πάνε αυτές οι οντότητες μετά στα παράλληλα, όπως το ονομάζω, στην κομμένη ουρά του φιδιού, και πώς καταλήγουν σήμερα να έρχονται σε μια αλόφρονα κατάσταση, να ψάχνουν να βρούνε διέξοδο. Ή θα φύγουν, ή θα καταφέρει ο πνευματικός άνθρωπος να φύγει σε αυτή τη φάση η οποία πλησιάζει ολοταχώς και θα το καταλάβουν πως είναι να φύγουν, ή θα παγιδευτεί οριστικά στο δεύτερο θάνατο, όπως το ονομάζει η Αποκάλυψη. Ο δεύτερος θάνατος είναι αυτό που βιώνουν αυτοί οι χρονοταξιδιώτες πλέον. Περνώντας, γιατί ξεγελάστηκαν, δελεάστηκαν από την τεχνολογία, από τις δυνατότητες που τους δίνει το τσιπάκι και τις υπερδυνάμεις που ενδεχομένως μπορεί να τους δώσει, και παγιδεύτηκαν, ενώ στη συνέχεια έχουν άσχημο τέλος. Μάλιστα. Δεν είναι ευχάριστα τα πράγματα, διότι βλέπουμε ήδη τι συμβαίνει. Συμβαίνει αυτή τη στιγμή, συμβαίνουν πάρα πολλά. Συμβαίνουν πάρα πολλά στον πλανήτη, δηλαδή δεν το μιλάνε και πολύ. Καταρχάς υπάρχουν δύο συμβάντα τα οποία προμηνύουν μια μεγάλη καταστροφή στον πλανήτη. Αυτό είναι η αποδυνάμωση του μαγνητικού πόλου των μαγνητικών πόλων της Γης,
η μετατόπιση των μαγνητικών πόλων της Γης με την αποδυνάμωση του μαγνητικού μας πεδίου, το οποίο μας προστατεύει σαν Γη από την ηλιακή ακτινοβολία. Έχουμε όμως και τον ήλιο, ο οποίος δημιουργεί την ηλιόσφαιρα και η οποία προστατεύει όλο το ηλιακό σύστημα από την συμπαντική ακτινοβολία. Τώρα τι γίνεται όμως? Ο ήλιος έχει αρχίσει και δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα. Και απλώς δεν τα πολύ λένε, διότι τι γίνεται? Έχει να δημιουργεί κάθε 11 χρόνια, δημιουργεί τις μαύρες, τις μελανές κοιλίδες, πώς τις ονομάζει, να δείτε. Μαύρες τρύπες. Όχι, τις... πώς τις λένε τώρα, τις ηλιακές κοιλίδες. Λοιπόν, αυτές λοιπόν, τις ηλιακές κοιλίδες. Το 2019 λοιπόν η επιφάνεια του ήλιου έμεινε χωρίς ηλιακές κοιλίδες για 270 μέρες. Και αυτό τι γίνεται? Από χρόνο σε χρόνο μειώνεται ολοένα και περισσότερο η δημιουργία ηλιακών κοιλίδων. Οι ηλιακές κοιλίδες τι κάνουν? Δημιουργούν τον ηλιακό άνεμο και ο ηλιακός άνεμος δημιουργεί αυτήν την ηλιόσφαιρα, την αόρατη φούσκα δηλαδή, που φτάνει μέχρι τα όρια του ηλιακού μας συστήματος και μας περιβάλλει προστατεύοντάς μας από την συμπαντική ακτινοβολία. Καθώς λοιπόν η ηλιόσφαιρα διαλύεται, γιατί πάβουν οι ηλιακές κοιλίδες, διαλύεται όμως και η μαγνητική μας ασπίδα ως Γη, αρχίζουμε να είμαστε ευάλωτοι πλέον σε συμπαντική ακτινοβολία. Επίσης, τι έγινε τώρα, το Φεβρουάριο? Πήγε δεύτερο σκάφος, διότι πριν 1,5 χρόνο κατασκεύασε η NASA ένα ιδιαίτερο όχημα, πυραυλικό όχημα, το οποίο να μπορεί να πλησιάσει πάρα πολύ κοντά στον ήλιο, το Parker Solar Probe. Λοιπόν, σήμερα, βασικά το Φεβρουάριο, στις 10 Φεβρουαρίου, πήγε και δεύτερο σκάφος, αλλά του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος, το οποίο τι θέλουνε? Να δούνε τι γίνεται με τον ήλιο. Διότι ο ήλιος έχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Και το πρόβλημα είναι η διαρκώς μειούμενη δημιουργία ηλιακών κοιλίδων. Και όσο είπαμε δημιουργούνται λιγότερες ηλιακές κοιλίδες, διαταράσσεται και ολόκληρη η ηλιόσφαιρα που μας προφυλάσσει από την συμπαντική ακτινοβολία. Όλα αυτά έχουν σαν αποτέλεσμα όλη αυτή την υποτιθέμενη κλιματική αλλαγή, που στην πραγματικότητα δεν είναι η κλιματική αλλαγή, είναι η μετατόπιση των μαγνητικών πόλων της Γης, η οποία δημιουργεί, γιατί μετατοπίζονται οι μαγνητικοί πόλοι. Η μαγνητική πόλη βέβαια δεν είναι μια πρωτόγνωρη κατάσταση, μετατοπίζονται κανονικά κάθε 200.000 με 300.000 χρόνια. Ίσως να έχει συμβεί και πολύ παλιά αυτό ξανά. Ακριβώς, έχει ξανασυμβεί. Όμως η τελευταία μετατόπιση που σημειώθηκε ήταν πριν 780.000 χρόνια. Τώρα όμως δημιουργείται μία διαρκώς επιταχυνόμενη μετατόπιση των μαγνητικών πόλων, το οποίο σίγουρα αποδυναμώνει και όλο το μαγνητικό πεδίο της Γης, το οποίο βέβαια λένε κάποιοι, αλλά έγινε. Ναι, αλλά όταν έγινε δεν είχε η Γη τότε 7,5 δισεκατομμύρια κόσμο απάνω. Με το να γίνει κάτι τέτοιο, και φοβόνται οι επιστήμονες ότι όταν φτάσει σε ένα σημείο 0, ας το πούμε, η μετατόπιση θα γίνει ακαριαία και αυτόματα. Δηλαδή, μετατίθεται, ο βόρειος μαγνητικός έχει πλησιάσει προς τη Σιβηρία, φοβόντουσαν ότι αν πλησιάσει τη Σιβηρία θα δημιουργηθεί απότομη μετατόπιση, έχει φτάσει στη Σιβηρία, είναι αυτή τη στιγμή κατά κάποιο τρόπο με το δάχτυλο στη σκανδάλη, διότι μπορεί να συμβεί απότομη μετατόπιση, δηλαδή να κάνει μία τούμπα απότομη, οπότε καταλαβαίνετε τι πρόκειται να γίνει. Μάλιστα. Καταλαβαίνετε, όλα αυτά λοιπόν είναι τα σημεία των καιρών. Πώς θα γίνει? Ωραία, μπορεί να λένε κάποιοι 780.000 χρόνια. Ναι, αλλά δεν είχε 7,5 δισεκατομμύρια ανθρώπους απάνω η Γη όταν έγινε αυτό. Φανταστείτε τώρα τι μπορεί να συμβεί με όλο αυτό. Όλα λοιπόν, η εμφάνιση ολοένα και περισσότερων ηφαιστείων,
μάθαμε τώρα, ακούσαμε ότι ακόμα και το ηφαίστειο της Σαντορίνης έχει φουσκώσει, λέει. Και είμαστε σε μια κατάσταση επιφυλακής. Λοιπόν, έχουμε τους σεισμούς, οι οποίοι διαρκώς επιταχύνονται. Το λιώσιμο των πάγων δεν είναι να μαζέψουμε σακούλες και καπάκια. Οπότε λοιπόν είναι εύστοχη η αποκάλυψη του Ιωάννη, ουσιαστικά μιλάει για όλα αυτά. Μιλάει για όλα αυτά ακριβώς. Αυτό που πρέπει εμείς να κάνουμε, όχι να φοβηθούμε, δεν είναι να φοβηθούμε, πρέπει να επικεντρωθούμε, διότι μόνο αυτή δυστυχώς είναι η σωτηρία. Έτσι κι αλλιώς το φυσικό μας σώμα έχει ημερομηνία λήξης. Έτσι κι αλλιώς. Δεν μας ενδιαφέρει να σώσουμε το φυσικό μας σώμα, μας ενδιαφέρει να σώσουμε πρωτίστως την πραγματική μας υπόσταση που είναι η ψυχή μας. Άρα επικεντρωνόμαστε εκεί. Αυτή είναι η σωτηρία, κατ' εμέ. Μάλιστα. Τι μπορούμε να κάνουμε σε τέτοια κοσμικά γεγονότα? Έτσι κι αλλιώς ο θάνατος μας περιμένει όλους. Δεν έχει μείνει κανένας που να μην πεθάνει σε αυτό το πλανήτη σε όλη τη διάρκεια της δημιουργίας του. Λοιπόν, άρα το ζητούμενο δεν είναι να σώσουμε το σώμα μας. Το ζητούμενο είναι να σώσουμε την πνευματική μας ύπαρξη και την ψυχή μας. Εκεί λοιπόν πρέπει να επικεντρωθούμε. Εάν λέμε λοιπόν για όλες αυτές τα συμβάντα, τα οποία είναι πρώτων πυλών και βλέπουμε γεγονότα διάφορα, είναι περισσότερο για να ενεργοποιηθούμε. Διότι ο φόβος πολλές φορές δεν είναι τόσο κακός σύμβουλος, όσο είναι ένα κουδουνάκι που μας κάνει να ενεργοποιηθούμε. Χρειάζεται λοιπόν ενεργοποίηση στη σωστή κατεύθυνση. Και αυτή η σωστή κατεύθυνση είναι κυρίως η δημιουργία των συνθήκων ώστε να σώσουμε τη ψυχή μας. Μάλιστα. Αυτό εκεί θέλω να καταλήξω εγώ. Κυρία Αναγνώστου, δεν έχω να ρωτήσω κάτι άλλο. Αν θέλετε ένα σχόλιο επιλόγου για να ολοκληρώσουμε. Τίποτα. Αυτό ήταν το σχόλιο επιλόγου. Μάλιστα. Ότι ας επικεντρωθούμε να σώσουμε την ψυχή μας. Αλλά και να μην την πατήσουμε πηγαίνοντας στο δεύτερο θάνατο, που θα μας δημιουργήσει μια εικόνα για να μας βάλουν σε δίθεν ομάδες για να μας σώσουν και να μας λυτρώσουν και να μας πάνε κατευθείαν στο δεύτερο θάνατο. Λοιπόν, όπως ονομάζει και η Αποκάλυψη, το δεύτερο θάνατο, ενώ πρέπει να περάσουμε στην πρώτη Ανάσταση. Μάλιστα. Το ζητούμενο είναι λοιπόν η πρώτη Ανάσταση και όχι ο δεύτερος θάνατος. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Νομίζω ότι να είσαστε καλά. Αναδείξατε θέματα στο πλαίσιο της εναλλακτικής πάντοτε έρευνας που επιχειρούμε σε αυτή εδώ την εκπομπή, που είναι πρωτοποριακά. Ναι, είναι. Όποτε θέλετε μπορώ να σας στείλω και στο mail σας σε κάποια τα ονόματα αυτών των επιστημόνων. Να μου τα στείλετε, ναι, για να το κοιτάξω το θέμα, γιατί έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Λοιπόν, θα επικοινωνήσουμε ξανά και να πραγματοποιήσουμε και άλλες εκπομπές. Βεβαίως θα είμαστε σε επαφή όποτε ευκαιρείτε κι εσείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλό ξημέρωμα. Γεια σας. Επίσης, γεια σας. Φίλες και φίλοι, ολοκληρώσαμε.